Μετρώ τα βήματά μου πάνω στο λιθόστρωτο σοκάκι, καθώς κοντοζυγώνω τη φιλόξενη ταβέρνα του Μπαρμπαγιάννη. Το πρόσωπο χωμένο στο βρεγμένο παλτό, κυγιακάδες σηκωμένοι από τις ψυχάλες και την παγωνιά. Δεν λέει να τελειώσει αυτός ο χειμώνας. Γκρίζα καταχνιά και ξεροβόρη. Κάτω από το κίτρινο φως της ξύλινης κολόνας μπερδεύεται η τσίκνα με την ομίχλη. Μια εικόνα βγαλμένη από τα χρόνια της νιώτης μου που άφησε ανέγκυχτη ο χρόνος. Τι κι αν βάθυναν οι ρητίδες του Μπαρμπαγιάννη και το αγιόκλημα άγγιξε την καμινάδα. Θαρρείς πως σταμάτησαν οι χρονοδείκτες και σκόρπισαν οι ώρες στον άνεμο. Πετώ από πάνω μου δεκαετίες και γυάλινες εμπειρίες και αφήνω την εικόνα να γίνει καραβοκύρης της μνήμης μου. Να μεταξιδέψει πίσω στο χρόνο με τα κοντά πατελονάκια και την πλαστική μπάλα στα πόδια. Πόσο μακριά αλήθεια από την αστική επιφυλακτικότητα και τη δερμάτινη τσάντα του σήμερα. Αδέσμευτος και ονειροπόλος, παραδομένος στον αυθορμητισμό και την αλήθεια. Αυτό αναζητώ κάθε φορά σε αυτά τα στενοσόκακα. «Ε, Μπαρμπαγιάννη!» Η βαριά μου φωνή ανασηκώνει το καμπουριασμένο του κορμί. Τραβά τη μισάνυχτη κουρτίνα και χαμογελούν τα μάτια του πάνω από τα γυαλιά του. Με περίμενε. Στέκει στο κατώβλι της πόρτας με τα χέρια ανοιχτά, ανυπομονώντας να μ' αγκαλιάσει. Προσπερνάω την παλιά άμαξα δίπλα στον ασβεστομένο τοίχο της ταβέρνας. Φάνταζε θεόρατη κάποτε στα παιδικά μου μάτια, καθώς την έσερνε ο πανύψηλος Ντορίς ανεμίζοντας την κατάμαυρη χέτη του. Τώρα στέκει αδιάψευστο απομινάρι μιας εποχής που αρκούσε απλώς να σηκώσει τα μάτια στον ουρανό για να νιώσει την απεραντοσύνη της ελευθερίας. Σήμερα όμως, ακόμα και αυτή η κίνηση μοιάζει πολυτέλεια. «Καλωσόρισες, γιέ μου, καλωσόρισες, κόπιασε». Τα μάτια του γεράκου γυαλίζουν καθώς αδυνατεί να συγκρατήσει τα δάκρυά του. Στο πρόσωπό μου βλέπει το χαμόγελο του χαμένου του γιου. Πριν προλάβει να πυκνώσει το γέννη του, ντύθηκε στα λευκά σαν κρίνος και πέταξε. Θαρρείς πως ζήλεψε τη νιώτη του ο ουρανός και θέλησε να το πάρει μαζί του, να το καμαρώνει στο δικό του κήπο, κρίνο μονάκριβο και ποθητό. Ήταν εκείνο το μαγιάτικο πρωινό που σώπασε η φύση για να ακούσει για τελευταία φορά τους χτύπους της αδύναμης καρδιάς του Στέφανου. Κι ύστερα έφυγε. Τράνταξε σιθέμελα τη νιώτη μου το μακρινό ταξίδι του αδερφικού μου φίλου και σημάδεψε με χαρακιά βαθιά την ψυχή μου. Από εκείνο το πρωί έπαψα να επαναπαύομαι σε δεδομένα. Σταμάτησα να χτίζω παλάτια στην άμμο και να αφήνω την τύχη μου στα χέρια της ελπίδας. Έμαθα να ζυγίζω τις απώλειες χωρίς ισοπεδωτικές τάσεις και συναισθηματική δουλικότητα. «Πώς είσαι, Μπαρμπαγιάννη?» «Καλά, γιέ μου, καλά, ψυχή μου», αποκρίνεται καθώς χαϊδεύει το πρόσωπό μου. Το βλέμμα του οικετεύει τη μορφή του γιού του και εγώ η ψευδέστηση που τον ξεγελάει. Αχώριστοι από μικρή, σαν πραγματικά αδέρφια, μοιραζόμασταν χαρές και λύπες. Κάθε φορά που οι ζαβολιές μας δοκίμαζαν τα νεύρα των μανάδων μας, τρέχαμε στην ταβέρνα για να κρυφτούμε στη φωλιά μας. Έτσι έλεγε την αγκαλιά του Μπαρμπαγιάννη ο Στέφανος. Φωλιά. Και εκείνος, πάντα χαμογελαστός και πρόθυμος, άπλωνε τα χέρια του για να χωθούμε μέσα της. Έρμα αλυσμόνη τα χρόνια. Καθόμαστε στο τραπεζάκι με τα κόκκινα γαρίφαλα και το κεντητό τραπεζομάντιλο. Δεν χρειάζεται καν να στρέψω τη ματιά μου στα υπόλοιπα. Είμαι σίγουρος πως είναι το μοναδικό στολισμένο τραπέζι. Το ίδιο σίγουρος και για τις εικόνες στους τοίχους που μας κοιτούν από τότε που ήμουν παιδάκι. Η ασπρόμαυρη φωτογραφία των γονιών του, το ελάφι που ξεδιψάει από τα ποταμίσια νερά, η σπανιόλα χορεύτρια με τις κλακέτες στα χέρια και εμείς, ο Στέφανος και εγώ. Τιμένοι τσολιαδάκια με ξύλινα σπαθιά και ψεύτικα κουμπούρια, κομπάζαμε που τα φέσια μας πέρναγαν τον πάγκο της ταβέρνας. Θέλαμε να μεγαλώσουμε, να ανδρωθούμε. «Πώς περνάς, γιέ μου?» Καμία απάντηση εκτός από το «καλά» δεν ελευθερώνει η γλώσσα μου.
Δεν θέλω να συννεφιάσει σκέψη του με τις δικές μου σκοτούρες. Στη δύση της ζωής του πρέπει να ελαφρύνεται το μυαλό του από βαριές σκέψεις. «Μια χαρά είμαι, Μπαρμπαγιάννη. Ήρθα να δω πού έφτασε το αγιόκλημα», αποκρίνομαι αστειευόμενος. «Καλά έκανες, παιδί μου, μα να έρχεσαι συχνότερα. Δεν ξέρω για πόσο ακόμα θα ρίχνω τη σκιά μου πάνω στη γη». «Σόπα, Μπαρμπαγιάννη, ούτε εγώ ξέρω να λέω πενέματα, ούτε εσύ έχεις ανάγκη θάρρο να τα ακούς. Καλύτερα από κάθε άλλη φορά σε βλέπω. Όλους μας βάζεις κάτω. Άσε λοιπόν αυτές τις κουβέντες και σήκωσε το ποτήρι σου στην υγειά μας και στην καλοσύνη σου, γιέ μου, που δεν αφήνεις ένα γεροπλάτανο να μαραζώσει». Η ανάγκη της παρουσίας μου είναι για τον Μπαρμπαγιάννη ό,τι τα πρωτοβρόχια για το κατάξερο χωράφι. Έχει αγνοήσει εντελώς τις υπόλοιπες παρέες της ταβέρνας, αφήνοντας μόνη της την κυρία Μαριγό, τη γυναίκα που στέκεται βράχος στο πλάι του τόσα χρόνια, χωρίς να έχει αλλάξει μαζί της ούτε μία κουβέντα. Με τρεμάμενα χέρια αγγίζει το ποτήρι στα χείλη του. Η ματιά του γλιστράει στο ταβάνι καθώς η βροχή δυναμώνει και ο αέρας στη στέγη κοντεύει να ξυλώσει τα κεραμίδια. «Πανάθε μάση για παλιό καιρό, λύσαξες φέτος. Όλο λάσπη και βοριάς, δεν ξεθράκιασε ούτε μια μέρα το τζάκι. Τόσα χρόνια δεν έχω ξαναδεί τέτοια βάρη χειμώνια. Πονάνε τα κόκαλά μου ως το μεδούλι. Να ντύνεσαι καλά, Μπαρμπαγιάννη, και να ξεκουράζεσαι. Να παίρνεις την κυρία Μαριγό και να πηγαίνετε κανένα ταξιδάκι». «Τώρα πια ταξιδάκι? Κακά τα ψέματα, γιέ μου. Τα χρόνια βάριναν και τα πόδια μας δεν μας βαστάνε. Εξάλλου δεν έχω κανένα να αφήσω στο πόδι μου. Η ταβέρνα είναι η ζωή μου, το ξέρεις δα. Εδώ γεννήθηκα, εδώ μεγάλωσα, εδώ πρωτό έπαιξα το Στέφανο. Άντε στην υγειά μας». Σηκώνει το ξέχυλο ποτήρι του, κόβοντας την κουβέντα μονομιάς. Σηκώνω κι εγώ το δικό μου, σεβόμενος την επιθυμία του. Ποιος είμαι εγώ άλλωστε να του υποδείξει κανόνες ευζοίας? Ο καλοκάγαθος γέροντας ξέρει καλύτερα από τον καθένα τα κλειδιά που ανοίγουν τις πόρτες της ευτυχίας του. Εδώ, μακριά από τα φώτα και τη βαβούρα της πόλης, εκτίμησε αυτό που ψάχνουμε όλοι μας. Την αλήθεια και την απλότητα. Δεν εγκλωβίστηκε στην πολυπλοκότητα των αλωτριωμένων κοινωνιών, ούτε σκόνταψε η λογική του σε σκέψεις που υπαγορεύονται από αφύσικα πρότυπα. Οι ερωταπαντήσεις του ήταν πάντα καθάριες, σαν το κρυστάλλινο νερό των πηγών.